Μου δίνεις λίγο ένταση. Άμα θες, αν μπορείς και άμα γίνεται. Yo, κείμωνας απευθείας. High fever απευθείας. Είναι ο Μιχάλης απευθείας. Mr. Sun and the Sky, λέω στη σαφή απευθείας. Yo, τώρα με βλέπεις και αυξάνεις ένταση. Χώνομαι εδώ πέρα και στο δικαστήριο. Κάνω ένσταση, δρόμου έκφραση. Και τη στιγμή που το κάνω τώρα γέλα εσύ. Hey, τώρα μιλάω από εδώ που είμαι. Από εδώ που κάθομαι τώρα σου λέω φίλε. Κρίνε τα λάθη μου και τα σωστά μου. Και από τη στιγμή που κάνω αυτό είναι η μαγιά μου. Το όνομά μου είναι Κίμωνας. Μη κοιτάς, χώνομαι εδώ πέρα να σου πω την αλήθεια. Μη γελάς. Hey, όπως το κάνω μου βγαίνει. Και να σου πω την αλήθεια δεν με ενδιαφέρει αν σε παρασέρνει. Κλείνω τα μάτια μου, βγάζω τα κομμάτια μου. Ζω σε πολυκατοικία, γάμα τα καράτια μου. Δεν μιλάω για χρυσάφικα γιατί δεν έχω. Ούτε ρολόι καν γιατί δεν ξέρεις δεν το ελέγχω. Ξυπνάω πρωί. Με νιώθεις, άμα ξυπνάς κι εσύ, τότε σίγουρα το έχεις. Νιώθεις, άμα ξυπνάς για το σχολείο, τότε πάλι με νιώθεις. Γιατί ξυπνάμε όλοι πρωί για να πάμε για κάτι ουσιώδες. Με νιώθεις τώρα τόδες. Και από τη στιγμή που το κάνω γυρνάμε όλοι σαρόδες. Δεν είμαστε ό,τι να είναι, δεν τα έχουμε βρει έτοιμα. Και να σου πω την αλήθεια, θυμάμαι. Τα βράδια δεν κοιμάμαι, με πνίγει τ' άγχος. Χώνομαι εδώ πέρα, είμαι έπιστος σαν τάφος. Άκουσε να δεις την αλήθεια, μου μένει κάτι. Και από τη στιγμή που κάνω τώρα, ζω σε πολυκατοικία όπως είπα πριν και όχι σε παλάτι. Μου βγαίνει, άκουσε την αλήθεια, μπιπ και δέρνει. Απ' τη στιγμή που βγαίνει πάλι σε μαθαίνει. Απ' τη στιγμή που έντι θέλει το free να χώσει θέλει. Hey, χώνομαι εδώ πέρα με άφιλε ούσι για άλλη μια φορά λοιπόν την αλήθεια λοιπόν και ούσι πως το κάνω. Χώνομαι εδώ πέρα σε μαθαίνω. Και απ' τη στιγμή που το κάνω δεν σε κακό μαθαίνω. Έλα πάμε, έχουμε άλλο. Όχι, δεν έχουμε άλλο. Αυτό ήτανε. Ναι, γιατί εγώ